Γεια σου, Νίκη. Είσαι καλά? Καλά είμαι, διαβάζω τα μαθήματά μου. Εσύ είσαι καλά? Κι εγώ είμαι καλά. Περνούσα έξω από το σπίτι σου και είπα να σου φέρω τα δωράκια που σου πήρα. Α, ευχαριστώ. Μου αρέσει το παγωτό. Αυτό το δώρο τι είναι? Άνοιξε το και θα δεις. Μ' αρέσει πολύ το αερόστατο. Σε ευχαριστώ. Αλλά δεν ξέρω πώς να το φτιάξω. Εγώ θα σε βοηθήσω να το φτιάξουμε μαζί. Τι λες? Ναι, βέβαια. Απλά πρέπει να τελειώσω πρώτα με τα μαθήματά μου. Μπορείς να με βοηθήσεις και στα μαθήματά μου? Ναι, Νίκη μου. Θα σε βοηθήσω να κάνεις τα μαθήματά σου και μετά θα φτιάξουμε το καινούριο αερόστατο που σου έφερα. Ναι! Σε ευχαριστώ πολύ! Τι μαθήματα έχεις να κάνεις για το σχολείο? Έχω να τελειώσω τη ζωγραφική και τη μουσική που μας έβαλε η δασκάλα μας. Α, πολύ ωραία! Με τι θέλεις να ξεκινήσουμε? Θέλω να κάνουμε πρώτα τη ζωγραφική. Πρέπει να ζωγραφίσω ένα τοπίο με 3 ζωάκια. Πολύ ωραία. Ποια ζωάκια θέλεις να ζωγραφίσουμε? Ποια ζωάκια σου αρέσουν? Αγαπάω όλα τα ζωάκια, αλλά περισσότερο τη γατούλα επειδή της αρέσει να παίζει, το δελφίνι γιατί κολυμπάει συνέχεια στη θάλασσα και τα περιστέρια γιατί πετάνε μέχρι τον ουρανό και βλέπουν όλο τον κόσμο από ψηλά. Άρα σου αρέσει και σένα να κάνεις ό,τι κάνουν και αυτά τα ζωάκια, Ναι, μου αρέσει να παίζω και να κολυμπάω. Πιο πολύ όμως θα μου άρεσε να δω τον κόσμο από ψηλά στον ουρανό, αλλά αυτό δεν το μπορώ. Μη μου στεναχωριέσαι, καλή μου Νίκη. Όλα τα μπορούμε όταν θέλουμε. Πάμε πρώτα όμως να ζωγραφίσουμε. Μπορώ να αγγίζω το χεράκι σου για να σε βοηθώ να ζωγραφίζεις? Ναι, και βέβαια μπορείς. Πώς σου φαίνεται? Κάναμε καλή δουλειά. Ναι, είναι πολύ όμορφη και το κάναμε μαζί. Θα αρέσει πολύ στη δασκάλα μου. Θες τώρα να κάνουμε και τη μουσική μου? Εννοείται. Σου αρέσει η μουσική? Ναι, θέλω να μάθω να παίζω πολλά μουσικά όργανα. Χαίρομαι, Νίκη μου. Λοιπόν, τι έχεις να κάνεις στη μουσική? Να, η δασκάλα μας έδωσε αυτές τις 5 κάρτες με διάφορα μουσικά όργανα και πρέπει να μάθω το όργανο που είναι σε κάθε κάρτα. Εσύ, Νίκη μου, είδες καθόλου τις κάρτες αυτές? Ξέρεις τα μουσικά όργανα? Ναι, τις είδα. Τα περισσότερα όργανα τα ξέρω, αλλά όχι όλα. Θέλω όμως να τα μάθω όλα. Ωραία. Λοιπόν, ποιο όργανο είναι αυτό? Αυτό το ξέρω. Είναι μία κιθάρα. Μπράβο, Νίκη. Τώρα, ποιο όργανο είναι αυτό? Α, και αυτό το ξέρω. Μου το έδειξε ο παππούς μου. Είναι μία φλογέρα. Πολύ ωραία, καλή μου. Ας βάλουμε λίγο πιο δύσκολα τώρα. Αυτό ποιο όργανο είναι? Αυτό είναι... Δεν είμαι σίγουρη. Αυτό είναι ένα όργανο που κρατάει το ρυθμό σε κάθε τραγούδι. Α, ναι! Είναι το τύμπανα. Τώρα το θυμήθηκα. Μπράβο, Νίκη μου, μπράβο.
Τα βρίσκεις πολύ γρήγορα. Είσαι πολύ έξυπνο παιδί. Σε ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Αυτό είναι ένα όργανο που έχει πολύ γλυκό ήχο. Μήπως ξέρεις ποιο είναι? Ναι, αυτό το όργανο το ξέρω. Γιατί η δασκάλα το φέρνει στην τάξη και μας παίζει παραδοσιακά τραγούδια. Είναι ένα βιολί. Νίκη μου, νομίζω ότι στη μουσική δεν θέλεις καμιά βοήθεια. Είσαι πολύ καλή. Σε ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Είναι γιατί με βοηθάς. Πολύ ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε τώρα και στην τελευταία κάρτα. Ποιο όργανο είναι αυτό? Νομίζω ότι αυτό είναι... Είναι το πιάνο. Νίκη μου, τα πέτυχες όλα. Όλα με την πρώτη. Είσαι πολύ καλή. Μπορώ να σου αγγίξω τη μητούλα τώρα που τελειώσαμε με τα μαθήματά σου? Ναι, και βέβαια μπορείς. Την άκουσες? Μπράβο, Νίκη μου. Μέχρι και η μητούλα σου κρύβει ένα μουσικό ήχο. Τώρα θα με βοηθήσεις να φτιάξουμε το καινούριο μου αερόστατο? Βέβαια, πάμε. Θυμάσαι που μου είπες ότι θα σου άρεσε να δεις τον κόσμο από ψηλά? Αυτό κάνει και το αερόστατό μας. Το ξέρω, ναι! Λοιπόν, θα φτιάξουμε το αερόστατο και μετά ίσως καταφέρουμε να δούμε και τον κόσμο από ψηλά. Αλήθεια, μπορείς να το κάνεις αυτό για μένα? Αφού είσαι τόσο καλό παιδί, θα κάνω ό,τι μπορώ. Αχ, φίλε μου, με κάνεις τόσο χαρούμενη. Αφού, Νίκη μου, ξέρεις ότι εγώ θέλω μόνο το καλό σου. Έτοιμο το αερόστατό μας για το ταξίδι του. Ουάου, τέλειο είναι! Σε ευχαριστώ πολύ, καλέ μου φίλε, είναι υπέροχο. Παρακαλώ, Νίκη μου. Πώς θα μπορέσουμε τώρα να πετάξουμε ψηλά αυτό το αερόστατο, όπως πετάει το περιστέρι που ζωγραφίσαμε? Να το βγάλουμε έξω στην αυλή. Τώρα με το πάμε θα φυσήξουμε με όλη μας τη δύναμη στο μπαλόνι του αερόστατου και αυτό θα γίνει πολύ μεγάλο. Θέλεις να δώσεις το σύνθημα? Ναι! Πάμε! Τώρα το αερόστατο είναι έτοιμο για το ταξίδι μας. Μπορώ να σε πάρω αγκαλιά για να σε ανεβάσω στο αερόστατο? Γρήγορα όμως, γρήγορα, γιατί αυτό βιάζεται να φύγει. Ναι, μπορείς, γρήγορα! Φύγαμε! Μέσα σε μια αγκαλιά θα πέταξω μακριά μέχρι να βρω δικά μου φτερά. Σαν να ανέβω ψηλά όλα μοιάζουν μικρά και ο ήλιος μου χαμογελά. Τρέχω μέσα στα σύννεφα, ο ουρανός ανοίγει. Έχω δικαίωμα να το ζω, γιατί το σώμα μου
ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Το ταξίδι μας ήταν υπέροχο. Ναι, Νίκη μου, ήταν πολύ ωραίο. Είσαι χαρούμενη? Ναι, είμαι πολύ χαρούμενη. Τώρα θέλω να σου ζητήσω να παίξουμε ένα παιχνίδι. Τι παιχνίδι? Θέλω να πάμε στο δωμάτιό σου και να παίξουμε το παιχνίδι των αγγιγμάτων. Το παιχνίδι των αγγιγμάτων? Αυτό το παιχνίδι δεν το ξέρω. Πώς παίζεται? Πάμε στο δωμάτιό σου και θα στο δείξω. Εύκολο είναι, εύκολο. Αλλά αυτό το παιχνίδι θα πρέπει να το κρατήσεις μυστικό. Πάμε. Θυμάσαι που σου ζήτησα να σου αγγίζω το χεράκι όσο ζωγραφίζαμε? Ναι, θυμάμαι. Το παιχνίδι αυτό ξεκινάει έτσι, με τα αγγίγματα. Θυμάσαι που σου ζήτησα να σου αγγίξω τη μητούλα και ακούσαμε ένα καινούριο ήχο? Ναι, το θυμάμαι. Βλέπεις, ήδη είσαι πολύ καλή και σε αυτό το παιχνίδι. Και τώρα το μυστικό μας. Θα μ' αφήσεις να σου αγγίξω το βρακάκι? Όχι, όχι, με τίποτα. Τι συμβαίνει, Νίκη μου? Σ' άκουσα να φωνάζεις και ανησύχησα. Είσαι καλά? Είμαι πολύ στεναχωρημένη. Είμαι στεναχωρημένη γιατί αυτός που νόμιζα ότι ήταν φίλος μου μου ζήτησε να αγγίξει το βρακάκι μου. Αισθάνθηκα πολύ άβολα και του έβαλα τις φωνές. Μπράβο, Νίκη, καλά έκανες. Κανείς δεν μπορεί να αγγίξει το βρακάκι σου. Να θυμάσαι πάντα ότι αυτός είναι ο κανόνας του εσώρουχου. Δηλαδή, ποιος είναι ο κανόνας του εσώρουχου? Ο κανόνας του εσώρουχου λέει ότι κανένας δεν επιτρέπεται να σε αγγίζει στην περιοχή που βρίσκεται το εσώρουχό σου. Όταν με αγγίζει κανείς το χεράκι, στη μητούλα είναι το ίδιο? Όχι, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πρέπει να μάθουμε να ξεχωρίζουμε ποιο είναι το καλό και ποιο είναι το κακό άγγιγμα. Εάν ένα άγγιγμα σε κάνει να μην νιώθεις καλά, τότε δεν είναι καλό. Να ρωτήσω κάτι ακόμα? Βεβαίως, Νίκη μου, σ' ακούω. Γιατί μου ζήτησε να το κρατήσω μυστικό? Υπάρχει δηλαδή καλό και κακό μυστικό? Ναι, Νίκη μου, να θυμάσαι ότι τα καλά μυστικά σε κάνουν χαρούμενη, ενώ τα κακά μυστικά όχι. Οποιοδήποτε μυστικό σου δημιουργεί άγχος, αμηχανία, φόβο ή στεναχώρια δεν είναι καλό και άρα δεν θα πρέπει να το κρατάς μυστικό. Μα ήταν φίλος μου, μου έφερε και δώρο. Με βοήθησε και στα μαθήματά μου. Δυστυχώς μπορεί κάποιες φορές ένα άτομο που γνωρίζεις και εμπιστεύεσαι να θέλει να σε βλάψει. Γι' αυτό θα πρέπει πάντα να ενημερώνεις τη μαμά ή τον μπαμπά όταν κάποιος σου προσφέρει συχνά δώρα ή προσπαθεί να βρεθεί μόνος μαζί σου ή σου ζητάει να κρατήσεις μυστικό. Αν ξανασυμβεί αυτό, να το πεις αμέσως σε κάποιο μεγάλο που εμπιστεύεσαι. Στη μαμά, στον μπαμπά, στη δασκάλα σου ή σε έναν αστυνομικό. Δηλαδή δεν έκανα κάτι κακό, Όχι, Νίκη μου, εσύ δεν φταίς σε τίποτα. Πολύ σωστά αντέδρασες. Μπράβο σου. Τώρα θέλω να κοιμηθώ. Θέλω να δω ένα χαρούμενο όνειρο για να πάψω να είμαι στεναχωρημένη. Κανένα πρόβλημα, Νίκη μου. Ξάπλωσε στο κρεβατάκι σου, κλείσε τα μάτια σου και θα σου τραγουδήσω μέχρι να κοιμηθείς. Νίκη μου γλυκά κοιμήσου, μη φοβάσαι πια. Νίκη μου θα με μαζί σου, όνειρα γλυκά. Καληνύχτα, Νίκη μου. Παίζουνε μαζί, κάνουν τα μαθήματα της, ζωγραφική και μουσική. Ο φίλος όμως τη ζητάει να κρατήσει μυστικό. Η Νίκη τώρα
ζωγραφιά. Ο φίλος όμως τι ζητάει?